Χαίρομαι ιδιαίτερα που έχουμε και φέτος την ευκαιρία να έχουμε αυτή την παρουσία στο συνέδριο του Economist για το καρκίνο. Σήμερα σταθήκαμε περισσότερο στα θέματα που έχουν να κάνουν με την πρόληψη και χαίρομαι γιατί διαπίστωσα ότι όλοι οι φορείς, ανεξάρτητα αν υπηρετούν το χειρουργικό τομέα, το θεραπευτικό τομέα, εστίασαν όλοι στη σημασία των προγραμμάτων πρόληψης για τη χώρα μας, ούτως ώστε να μπορέσουμε να προλάβουμε το 40% των καρκίνων, οι οποίοι εάν είχαμε μεγαλύτερη συμμετοχή σε αυτά τα προγράμματα πρόληψης, θα μπορούσαν να αποτελούν παρελθόν για τη χώρα μας. Ο κύριος Τούμπας ανέφερε ότι ένα 30% ευάλωτοι πληθυσμοί δεν έχουν πρόσβαση σε θεραπείες. Αν είδατε το δεδομένο, αυτό αφορούσε έρευνα του 2014. Έχουμε από τότε προχωρήσει αρκετά. Θέλω όμως να πω κάτι. Γνωρίζουμε για τις κοινωνικές ανισότητες στην υγεία. Είναι κάτι που μας απασχολεί. Ξέρουμε τα ερευνητικά δεδομένα. Και γι' αυτό το λόγο, αν έχετε προσέξει, στα προγράμματα πρόληψης δεν δίνουμε απλώς το τεστ πρώτης γραμμής. Δεν πάμε, για παράδειγμα, στο ΦΟΦ γεννηματά να δώσουμε δωρεάν μόνο τη μαστογραφία ή δεν δίνουμε δωρεάν μόνο το κομμάτι που έχει να κάνει με το τεστ PAP ή το HPV DNA τεστ της γυναίκης για τον καρκίνο του τραχύλου. Δίνουμε όλο το σετ των εξετάσεων ακριβώς γιατί γνωρίζουμε πως πολλές φορές οι γυναίκες ή και οι άντρες αντίστοιχα στα προγράμματα που τους αφορούν, σκεπτόμενοι το κόστος που συνεπάγεται το μετά την πρώτη εξέταση διαγνωστικό μονοπάτι, αποφεύγουν και την πρώτη. Άρα, δίνοντας όλο το πακέτο των εξετάσεων, διευκολύνουμε σημαντικά ειδικά τους ανθρώπους από τα φτωχότερα στρώματα για να κάνουν όλες τις ενέργειες της πρόληψης. Πώς δίνουμε αυτό το screening σε όλους? Λοιπόν, έχουμε ήδη συμπεριλάβει στο υφιστάμενο νομοσχέδιο που είναι σε διαβούλευση τη διεύρυνση των ορίων για το ΦΟΦ γεννηματά 45-74 ετών. Αυτό το μήνα ξεκινάει και το πρόγραμμα πρόληψη για τον καρκίνο του τραχύλου της μήτρας. Όπως το ξέρατε με το ΦΟΦ, SMS, εξέταση από γιατρό εφόσον απαιτηθεί, κολποσκόπηση, ακόμα και βιοψία. Μέχρι τον Ιούνιο θα είναι πραγματικότητα και το πρόγραμμα πρόληψη για τον καρκίνο του παχαίως εταίρου. Εδώ μιλάμε για δύο διαφορετικά στάδια, τρία για να είμαι πιο λεπτομερή. Το λεγόμενο self-test, το οποίο θα κάνουμε όλοι οι πολίτες 50-70 ετών, είναι ένα ειδικό τεστ το οποίο χορηγείται σε πάρα πολλές χώρες. Ανοιχνεύει την παρουσία αίματος στο υλικό, στα κόπρανα, με αποτέλεσμα να μπορούμε να ξέρουμε με αυτό και ένα σύντομο ερωτηματολόγιο ποιοι πολίτες πρέπει να παραπευθούν για κολονοσκόπηση. Στη συνέχεια, μετά τη διενέργεια αυτής της εξέτασης και με βάση την εκτίμηση από τον γιατρό, θα γνωρίζουμε ποιοι πολίτες πρέπει να κάνουν αυτό που λέμε επεμβατική κολονοσκόπηση, που τι είναι? Είναι το χειρουργείο για να θεραπευτούν τα ευρήματα από τη διαγνωστική εξέταση. Αυτό λοιπόν είναι έτσι εν πολύ στο πρωτόκολλο που αφορά στον καρκίνο του παχαίως εταίρου και προχωρούμε. Μέχρι τον Ιούνιο θα το έχουμε ξεκινήσει και αυτό. Ξαναλέω, είναι η γνωστή διαδικασία, SMS, γιατρός κτλ. Και προσπαθούμε να ξεκινήσουμε άμεσα και το πρόγραμμα που έχει να κάνει με τον καρκίνο του δέρματος και αφορά ανθρώπους οι οποίοι απασχολούνται σε χειρονακτικές εργασίες, γεωργούς, κτηνοτρόφους, αλλοιείς, οι οποίοι, όπως υπόθηκε και σήμερα, είναι άνθρωποι που συνήθως, ξέρετε, δεν σκεφτόμαστε να πάρουμε τα προφυλακτικά μέτρα. Όσοι άνθρωποι έχουμε ή στο παρελθόν εργασίε σε τέτοιου τύπου δουλειές, και το λέω γιατί και εγώ από χωριό κατάγομαι, είναι πολύ κοινό το να απασχολείται κανείς ένα διάστημα σε αγροτικές εργασίες. Δεν το σκεφτόμαστε το αντιλιακό, δεν σκεφτόμαστε τα καπέλα, δεν σκεφτόμαστε κατάλληλο ρουχισμό. Και ξέρετε, αυτό αθρηστικά μέσα στα χρόνια καταλήγει σε καρκίνους του δέρματος, σε μια σειρά από επικίνδυνες για την υγεία επιπτώσεις, τις οποίες δεν έχουμε συνδέσει με πολύ απλά μέτρα που μπορούμε να πάρουμε για να αντιμετωπίσουμε αυτούς τους κινδύνους.